λεφτά. Μιλωνάς. Πού αλλού να πας? Πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή στα Μυστικά των Γεύσεων. Βρισκόμαστε στην πολύ όμορφη και γνωστή Πορταριά και συγκεκριμένα στο εστιατόριο Ο Κύρος. Έχω δίπλα μου τον μάγειρα, σεφ και ψίστη του εστιατορίου Κύρος. Πολύ καλησπέρα, Χρήστο. Πρώτα απ' όλα, πόσο καιρό έχετε που έχετε ανοίξει? Γιατί είναι ένα καινούριο μαγαζί, υπερσύγχρονο. Είδα την κουζίνα σας μέσα με την τελευταία λέξη τεχνολογίας και υγειονομικού ενδιαφέροντος μέσα. Μια πολυτέλεια καταπληκτική. Παρότι είναι ψυσταριά, έχετε ρίξει μια τρομερή πινελιά μέσα αυτό το μαγαζί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ήταν, συγγνώμη που θα σας διακόψω πάλι, και ήταν και ένα μαγαζί που ήταν πάρα πολύ καιρό κλειστό. Παρότι ήταν στο κέντρο της Πορταριάς, φαντάζομαι, δεν ξέρω για ποιους λόγους, ήταν κλειστό. Και το πήρατε εσείς και κάνατε ένα διαμάντι μέσα στην Πορταριά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα ωραία σας λόγια. Έχουμε εδώ που λειτουργούμε γύρω στους 2,5 μήνες. Ναι, 2,5 μήνες. Είναι καινούργιο το μαγαζί μας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μέσα στους 2,5 μήνες βλέπω, Χρήστο, ότι υπάρχει κοσμοσυρροή, τα ρεζερβέ, βλέπω συνέχεια κόσμο. Ακριβώς, γιατί εδώ είναι τουριστικό το μέρος, έχουμε πολλούς ξένους ανθρώπους που έρχονται, επισκέπτονται το χωριό που είναι πάρα πολύ ωραίο. Φυσικά θα πούμε ότι στηρίζεται πάρα πολύ και από το Βόλο και από τους κατοίκους του Βόλου. Δηλαδή όλο τον χρόνο στηρίζεται από τους κατοίκους, αλλά σίγουρα και τις εποχές τις τουριστικές έχει πάρα πολλά από διάφορα μέρη. Βέβαια τώρα είναι λίγο μεταβατική η περίοδος, δηλαδή αυτόν τον μήνα. Σίγουρα, έχουν ανοίξει και τα σχολεία. Έχουν ανοίξει τα σχολεία κτλ. Αλλά παρόλα αυτά όμως βλέπω ότι υπάρχει κίνηση. Υπάρχει. Έχουμε έρθει λόγω δικών μου υποχρεώσεων και δουλειών από δουλειές. Κάναμε την εκπομπή βράδυ, παρότι θα παιχτεί πρωί. Και παρόλα αυτά όμως περιμέναμε πόση ώρα να αδειάσει το μαγαζί, γιατί δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε τα πλάνα. Και την εκπομπή. Εντάξει, οπότε, τι είναι ο Κύρος? Ψισταριά, εστιατόριο, τι ακριβώς είναι? Είναι ένα ψητοτεχνείο, όπως λέει. Τέλειο. Ακριβώς. Λοιπόν, το οποίο δουλεύει, τι περιέχει? Δουλεύει σούβλες. Ωραία. Στην ψισταριά και στις ώρες. Ώρες. Ναι, στην καρβουνιέρα. Σούβλα τι έχετε? Δηλαδή ένας όταν θα έρθει εδώ πέρα, τι θα βρει στη σούβλα? Ακριβώς. Θα βρει καθημερινά. Ναι. Χοιρινό κοντοσούβλι και πρόβιο κοντοσούβλι. Χοιρινό κοντοσούβλι με κόκαλο, χωρίς κόκαλο. Χωρίς κόκαλο, από κρέατα. Ελληνικά, το λέω με εμείς, επειδή προμηθεύεστε από την δική μου την επιχείρηση, σας το βεβαιώνω εγώ ότι είναι από χοιρινά του Αλμυρού και του Ολύμπου που φέρνουμε. Ακριβώς, με παίρνουν συγκεκριμένους μυς για να βγάλουν μια πολύ καλή ποιότητα και ποσότητα που παίρνουν είναι πάρα πολύ ποιοτική. Ακριβώς. Αλλά βάζεις όμως και τη δική σου όμως τέχνη και εντάξει, μαγεία. Ακριβώς. Γιατί ένα σκέτο κρέας δεν λέει τίποτα, πρέπει να εκτοψίσεις το όμως, να του βάλει αυτό που πρέπει. Και να βάλεις και τα μπαχαρικά που πρέπει. Πολύ σημαντικό. Άρα, βρίσκει στη σούβλα κοκορέτσι. Κοκορέτσι βάζουμε την Παρασκευή, το Σάββατο και την Κυριακή το μεσημέρι. Τέλεια. Όπως επίσης, το Σάββατο και την Κυριακή το μεσημέρι βάζουμε αρνάκια τη σούβλα μέχρι 10 κιλά. Είναι τα γάλακτος. Τα γάλακτος. Να πούμε ότι τώρα, εποχή Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, βγαίνουν τα καινούργια εσοδεία που λέμε. Είναι η καλύτερη ποιότητα από αρνί. Είναι αυτό που λέμε και στη λαϊκή, κάθε πράγμα στον καιρό του κολλιού στον Αύγουστο. Οπότε η εποχή για το αρνί, το γάλακτος, είναι Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Οπότε αυτό θα το βρούνε Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή μεσημέρι. Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή μεσημέρι. Ωραία, είναι και οι πιο δυνατές μέρες. Ακριβώς. Εσείς πότε λειτουργεί το ωράριό σας, ποιο είναι? Εμείς λειτουργούμε από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 12 το βράδυ. Όλες τις μέρες? Όλες τις μέρες πριν τις Τρίτης. Άρα δηλαδή δουλεύουμε όλες τις μέρες της εβδομάδας πριν τις Τρίτης που είμαστε κλειστά. Κάνει... Και έτσι πρέπει να ξεκουραζόμαστε κιόλας. Να... Οπότε Χρήστο, αν θέλει κάποιος να κάνει κράτηση, σε ποιο τηλέφωνο θα σας βρει? Θα μας βρει στο τηλέφωνο 2428-0. Ναι. 99-466. Το ξέρω κι εγώ απ' έξω. Δεν το θυμάμαι καλύτερα, επειδή το παίρνω συχνά κιόλας. Και για κρατήσεις και για τα κρέατα, γι' αυτό το θυμάμαι. Ωραία. Σήμερα τι θα μας δείξεις εδώ? Σήμερα θα κάνουμε κάτι που κάνουμε στη σούβλα εδώ στο μαγαζί και το κάνουμε μέρα παραμέρα σχεδόν. Το λέμε εξοχικό. Είναι από ένα πολύ ωραίο κομμάτι κρέατος που λέγεται πανσέτα. Το ξέρετε, το βλέπετε. Όπως βλέπουμε στα πλάνα μας, είναι και πανσέτα η συγκεκριμένη. Με επιλέγει εδώ ο Χρήστος, επειδή
είναι χρόνια ψύστης και είναι και γνώστης του κρέατος και δεν μπορεί να πάρει ένα οποιοδήποτε κομμάτι πανσέτας ή ποιότητας πανσέτας. Θέλει τη συγκεκριμένη πανσέτα, με, όπως και εσείς να βλέπετε και να αρχίσετε να αναγνωρίζετε, η πανσέτα είναι η κοιλιά του ζώου. Η κοιλιά πάντα, όπως είναι και στον άνθρωπο, παντού σε όλα τα ζώα, είναι το πιο λιπαρό κομμάτι. Υπάρχουν όμως πανσέτες, κοιλιές από γυμνασμένα ζώα. Κορμιά και υπάρχουν και πανσέτες από μη γυμνασμένα ζώα. Οπότε αυτό εδώ το συγκεκριμένο είναι, έχει τη σωστή ποσότητα λίπους και αυτή είναι η ποιότητα που θέλεις να κρατήσεις εδώ πέρα για να κάνεις το συγκεκριμένο παρασκεύασμα. Ακριβώς. Και γενικά και τα κοντοσούπ. Να έχει, αλλά όχι, όχι πάρα πολύ. Το παθητικό. Όχι το παθητικό, ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε, βασικά, τι υλικά θα χρειαστούμε, να πούμε τα υλικά. Τα υλικά που θα χρειαστούμε, γιατί θα γίνει γεμιστό αυτό το πράγμα, κάτι θα το γεμίσουμε μέσα, θα βάλουμε. Οπότε αυτό τώρα, ναι. Συγγνώμη που σε διακόπτω, ναι. Λέγεται χοιρινή πασέτα εξοχικό. Εξοχικό το λέμε. Εξοχικό. Οπότε, σημαίνει. Φίλοι μου, πάρτε ένα χαρτί και ένα μολύβι για να φτιάξετε κι εσείς εξοχικό. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, θα βάλουμε λίγο σκόνη σκόρδου. Μάλιστα, ωραία. Κόκκινο πιπέρι, θα το αλείψουμε με μουστάρδα και θα το γεμίσουμε μέσα, εφόσον το ανοίξουμε λίγο, με κόκκινη πράσινη πιπεριά και τυρί η μη σκυρογραβιέρα. Ναι. Ωραιότατα. Εντάξει. Οπότε για το εξοχικό χρειαζόμαστε αυτά τα υλικά. Αυτά τα υλικά. Πάμε να μας δείξεις. Να ξεκινήσουμε. Εννοείται. Ωραία. Λοιπόν, θα γυρίσουμε λίγο το κομμάτι. Τώρα πας να το φιλετάρεις, φαντάζομαι. Θα το ανοίξω μέσα. Για ποιο λόγο? Να βάλουμε μέσα τα τυριά. Οπότε αν θα λιώσουν, να μην βάλουμε τα τυριά έξω. Ωραία. Εκεί είναι πολύ σωστό αυτό. Εντάξει. Το χοινό το κρέας είναι, όχι για την πανσέτα, γενικά όμως για το χοινό το κρέας, έχει ένα πλεονέκτημα. Το λιπάκι του βρίσκεται πάντα εξωτερικά, είτε στην πριζόλα, είτε στη σπάλα του, είτε στο λαιμό του, βρίσκεται εξωτερικά. Το οποίο τι σημαίνει, ότι μπορείς να το αφαιρέσεις και να το κάνεις ακόμα πιο ελαφρύ στο φαγητό και πιο διαιτητικό. Κάτι που δεν μπορείς να το καταφέρεις στο μοσχαρίσιο κρέας. Σίγουρα και αυτό είναι στην κατηγορία των κόκκινων κρεάτων, είναι πλούσιο σε σίδηρο και πρωτεΐνη. Σίγουρα χρειάζεται μέσα στη διατροφή του ανθρώπου μια φορά την εβδομάδα, είτε χοιρινό είτε μοσχάρι τουλάχιστον. Ωραία. Λοιπόν, πες μου. Εγώ το φιλετάρω σε δύο σημεία. Έτσι, ναι. Μέσα, όπως βλέπετε. Βασικά δεν το φιλετάρεις ακριβώς, ανοίγεις σχισμές, σχισμές, ναι. Για να το γεμίσεις. Άρα δεν το φιλετάρεις να το ανοίξεις όλο, όχι, δεν το κάνεις φωλιές. Φωλιές, κάπως ωραίοτατα. Πόσα χρόνια κάνεις αυτή τη δουλειά, Χρήστο? Έχω κοντά στην δεκαετία που ασχολούμαι αυτό το πράγμα. Οπότε έχεις εμπειρία αρκετή. Αρκετή. Οπότε τώρα πας, αλλά το πιπερώνεις πρώτα. Όχι, θέλω το πιπερώσω μετά. Ωραία. Βάζω μέσα τη γραβιέρα, έτσι, βάζουν ακόμα τα γραβιέρα. Οπότε για να δείξουμε και από εδώ, ναι. Να το βλέπουν και οι φίλες, ναι. Και οι φίλοι μας. Πολύ ωραία. Οπότε έχει κάνει τις σχισμές. Έχω κάνει τις σχισμές, το γεμίζω εδώ με τη γραβιέρα. Ωραία. Έτσι, θα βάλω κομματάκια πιπεριάς πράσινης και κόκκινης. Τα λαχανικά με το τυρί ταιριάζουν, ναι, πάρα, ναι, πολύ γενικά στα κρέατα. Επίσης αυτό θα κάνω και εδώ. Φυσικά μπορείς να χρησιμοποιήσεις και σκόρδο, το κανονικό το σκόρδο. Ναι, όποιος θέλει, ναι. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα πράγματα, όπως παραδείγμα του σκάρι. Ναι. Ένα σκόρδο χλωρό, κρεμμύδι χλωρό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε καρότο, ό,τι λαχανικό θέλει και αγαπά κανείς. Αυτό τώρα εσύ μετά θα το πας σούβλα. Αυτό θα το πάω σούβλα εγώ. Οι φίλες μας σίγουρα, επειδή μπορούν να το κάνουν και εσύ σούβλα σε κάποιες ρωτήσεις, αλλά μπορούν να το κάνουν και στο φούρνο. Στο φούρνο και να γίνει εκπληκτικό πάρα πολύ. Σίγουρα. Σίγουρα θα λείπει το άρωμα του κάρβουνου, αλλά σίγουρα θα πετυχούν κάτι πολύ ωραίο. Συμφωνώ. Λοιπόν. Είναι κάτι έξυπνο μαγειρικό, εύκολο. Εύκολο, δεν θέλει τρελές μαγειρικές ικανότητες, είναι τίποτα. Τέλειο. Τίποτα. Μπορείτε δηλαδή να το κάνετε και για κυριακάτικο φαγητό, είναι μεγάλο, ακριβώς. Εντυπωσιακό κιόλας. Και κόβεται σε φέτος. Σε φέτος, ωραίοτατα. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα να το αλατίσουμε. Τώρα το πιπέρι, ναι. Θα βάλουμε αλατάκι παντού. Τέλεια. Θα βάλουμε πιπέρι. Ρίγανη. Και συνεχίζεις, φαντάζομαι, με το σκόρδο. Θα βάλουμε ένα σκόνι σκόρδου. Σε όλο το εσωτερικό εδώ που φτιάχνουμε, έτσι. Θα βάλουμε κόκκινο γλυκό πιπέρι. Πάπρικα γλυκιά. Πάπρικα γλυκιά, ακριβώς. Και βλέπω έχεις και τη μουστάρδα. Ναι.
Να φέρω κι εγώ κάτι, να κάνω κι εγώ κάτι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Άρα έχουμε βάλει τώρα, Χρήστο, έχουμε βάλει τα λαχανικά, το έχουμε να το πιπερώσει, τα τυριά του, τα πάντα όλα τελικά. Και ποια είναι η διαδικασία τώρα? Και συμπληρώνουμε λίγο, θα λείψουμε με μουστάρδα το εσωτερικό του. Όχι σε όλα τα σημεία, εντάξει. Σίγουρα επειδή. Μπορεί να ρίξουμε. Φτάνει, όχι. Ωραία. Δεν θέλει πάρα πολύ. Πήρα μόνος με την πρωτοβουλία, να βάλουμε και μια πινελιά δικιά μας. Δεν θέλει πάρα πολύ, αλλά φτάνει, εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν, ωραία. Τώρα θα το τυλίξουμε. Ωραία. Και θα αρχίσουμε να το ελληνικό το προϊόν φαίνεται και εδώ, παρότι δεν θα είχαμε προηγουμένως. Σίγουρα. Ναι, μπορούμε να το καθαρίσουμε κιόλας γι' αυτό. Πάρε λίγο το χέρι σου. Οπότε. Δεν σημαίνει ότι είναι κάτι από καραμελόχρωμα είναι και οι σφραγίδες, αλλά εντάξει, είναι λίγο αντιαισθητικό. Αλλά είναι καλό να το έχουμε πάνω να φαίνεται, για να μην μόνο λέμε τι έχουμε, να το δείχνουμε κιόλας. Έτσι είναι. Αρχίζουμε κάνοντας ένα κόμπο στην άκρη. Οπότε τώρα πάμε να το δέσουμε. Πάμε να το δέσουμε. Η διαδικασία είναι τώρα το δένουμε καλά. Να το δέσουμε λίγο σφιχτά. Ωραία. Γιατί και... εμείς θα το περάσουμε στη σούβλα και πρέπει να είναι. Άρα αυτό τώρα το δένεις, το περνάς στη σούβλα σου, ναι. Και πόση ώρα θέλει ψήσιμο? Γύρω στις 2 με 2,5 ώρες. Αν θα ψηθεί στο φούρνο, τόσο και στο φούρνο, γύρω στις, γύρω στις 2 ώρες, σε χαμηλή φωτιά, όχι σε... Έχουμε πει πέρμα. Πάντα ότι τα ρολά και ό,τι βάζουμε, δεν χρειάζεται. Α, θα το βάλουμε, αφού είπαμε για τη σούβλα, γι' αυτό. Α, το βάλουμε. Ναι, θέλετε να είναι πιο, πιο ωραίο. Φέρτε, φέρτε. Γιατί βρε, αφού είπατε. Εντάξει, έγινε, τέλος. Πάμε στην. Συνεχίζω λοιπόν. Το δένουμε. Σφιχτά. Γενικά έχουμε πει ότι στο φούρνο, ναι. Τα πάντα τα βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς. Καλυμμένα ή σε γάστρα ή σε λαδόκολλα. Ναι. Οπότε μέσα σε μία ώρα και ένα τέταρτο βράζει το προϊόν. Μετά το ανοίγουμε για να αρχίσει να ψήνεται, να παίρνει την εξωτερική του, να ψήνεται εξωτερικά. Ακριβώς. Για να τελειοποιηθεί και να δώσει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Αλλά σίγουρα εσύ που θα το κάνει στη σούβλα σου, έχει τη δικιά σου τη μαστοριά εδώ. Εδώ σου. Εντάξει. Έχουμε και τη σούβλα μας εδώ δίπλα. Μας την έφερε ο συνεργάτης. Λίγο αυτή. Μουστάρδα, δεν πειράζει. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε λίγο άλλη μία που θα δω, γιατί εμείς θέλουμε να δεθεί πολύ καλά. Πάντως η χοινή πανσέτα που θα μπει και στη σούβλα από μόνη της, χωρίς τίποτα άλλο, είναι ένας φοβερός συνδυασμός. Οπότε να επιλέξετε να έρθετε στην Πορταριά και κυρίως εδώ στην Πισταγιά Κύρος, που εδώ ο φίλος μας ο Χρήστος, που είναι και ο ψήστης του εστιατορίου, κάνει τις μαγείες του και μία από αυτές είναι η χοινή πανσέτα, η γεμιστή, στη σούβλα. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι να ευχαριστάς, είναι να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους και όπως πρέπει να το πούμε. Ορίστε. Γεμίσαμε λίγο. Εντάξει, πάντα. Αυτή είναι και η μαγεία του μάγειρα. Άρα, το έχουμε δέσει πλέον το ρολό, τη χοινή πανσέτα, τη γεμιστή. Και, Χρήστο, τι κάνουμε τώρα? Το έχουμε δέσει, πρέπει να το λατήσουμε και απ' έξω. Μόνο με αλάτι τώρα. Μόνο με αλάτι. Μόνο με αλάτι. Ωραίοτατα. Λοιπόν. Εγώ κρατάω εδώ πέρα τη σούβλα για να σε βοηθήσω. Είμαστε έτοιμοι να το σουβλήσουμε. Κρατάμε τη σούβλα εμείς. Είναι έτοιμο. Ωραίοτατα. Για δείξε μας εδώ τώρα τι πάμε να κάνουμε. Τώρα θα το σουβλήσω εγώ. Ας ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Στο σπίτι μπορούμε να το βάλουμε στο ταψάκι στο φούρνο και να το πιάσουμε. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα. Θες κάποια βοήθεια να σου κάνω κάτι εγώ? Όχι, δεν χρειάζομαι. Ωραίοτατα. Θα το τρυπήσω και είναι έτοιμο. Τέλεια. Οπότε, όπως βλέπετε κι εσείς, αν θέλετε σούβλα αντί για ένα αρνάκι ή για ένα κοκορέτσι ή για ένα κοντοσούβλι που είναι τα συνηθισμένα, εδώ ο φίλος μας ο Χρήστος στο εστιατόριο Κύρος στην Πορταριά μας έδειξε μια πολύ ωραία επιλογή. Ένα καινούριο προϊόν το οποίο είναι μια πολύ καλή επιλογή να το κάνετε και στο σπίτι σας. Το σουβλίζουμε, το γεμίζουμε, στην αρχή πανσετούρα την τυλίγουμε, το περνάμε σε σούβλα. Μια πολύ έξυπνη και ωραία επιλογή που μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Οπότε τώρα. Εμείς πάμε να το ψήσουμε για 2,5 ώρες. Περίπου, 2 με 2,5 ώρες. 2 με 2,5 ώρες.
Ωραία. Πάμε να το βάλουμε στη φωτιά για 2 με 2,5 ώρες, όπως είπε ο φίλος μας ο Χρήστος. Δεν το τυλίγουμε με κάτι. Όχι. Έτσι όπως είναι. Κατευθείαν. Τέλεια. Πάμε να δούμε τους χορηγούς της εκπομπής μας. Και επανερχόμαστε με τη χοιρινή πανσέτα γεμιστή, έτοιμη από την πιστέρια μας. Η χοιρινή πανσέτα, η γεμιστή στη σούβλα, είναι έτοιμη. Έχουν περάσει ακριβώς 2,5 ώρες. 2,5 ώρες δεν περάσανε, Χριστό? Περίπου. Και είμαστε ακριβώς. Έχουμε ένα πολύ ωραίο προϊόν. Έχει πιάσει την κρούστα του εξωτερικά, όπως βλέπετε, από όλες τις πλευρές του. Έχει ψηθεί εσωτερικά. Μπαίνει μέσα πολύ άνετα. Τρυπιέται με το πιρούνι η πανσέτα. Οπότε, τώρα πάμε να το σερβίρουμε. Θα το σερβίρουμε, να το κόψουμε σε ρολά, σε κομματάκια. Σε ροδέλες. Σε ροδέλες, ακριβώς. Και αυτό με τι το σερβίρετε, Χρήστο? Με ψητά λαχανικά. Όπως βλέπουμε εδώ μπροστά, με ντομάτα, κρεμμύδι. Και γεμιστή πιπεριά. Και γεμιστή πιπεριά. Με γεμιστή, με τυρί. Με τυρί, πολύ ωραίο. Κίτρινο. Εντάξει. Πολύ ωραίο. Πραγματικά, ειλικρινά, και πίσω από τις κάμερες όσοι είμαστε, θέλουμε να ορμήξουμε. Περιμένουμε πότε να τελειώσει η εκπομπή για να ορμήξουμε στο γερινό. Είναι καταπληκτικό. Κοιτάξτε. Έχουμε και τις παρεμβολές από τους φίλους μας. Θέλουν να ορμήξουν. Κοιτάξτε εδώ το εσωτερικό του. Μιλάμε ζουμερό. Με τα υλικά, το τυρί, οι πιπεριές. Αλλά το κυρίως είναι ότι έχει ψηθεί πολύ σωστά και είναι πολύ ζουμερό εσωτερικά. Έχει την κρούστα εξωτερικά και μιλάμε για ένα όνειρο. Χρήστο μου, έχεις κάνει ένα πολύ ωραίο πιάτο. Σας ευχαριστώ. Σας προτείνω, όταν θα θέλετε, έχετε όρεξη, έχετε μπάρμπεκιου, να σουβλίσετε, να φύγετε από τα καθιερωμένα αρνί κοκορέτσι και πάτε σε μια τέτοια επιλογή, όπως βλέπετε εδώ μπροστά σας, ή αν δεν έχετε το χρόνο να το κάνετε εσείς, μπορείτε να έρθετε πολύ γρήγορα, σε 10 λεπτάκια. 600 μέτρα υψόμετρο είμαστε, 10 λεπτάκια από το Βόλο. Να έρθετε εδώ στο εστιατόριο Κύρος, να σας περιποιηθεί ο φίλος μου ο Χρήστος και να έχετε ένα πολύ ωραίο φαγητό. Καλή σας όρεξη! Στο μαγειρίο Μιλωνάς κυριαρχεί η γεύση. Οι μερίδες είναι πλούσιες και χορταστικές, μαγειρεμένες παραδοσιακά με αγνά υλικά. Τηλέφωνο παραγγελιών 2421041100. Και τώρα, για ευκολία των πελατών μας, στα καταστήματα Μιλωνάς πληρώνεται και με χρεωστική κάρτα.